Γεια σας παιδιά, σήμερα θα βρούμε περίεργα πράγματα gadget από το YouTube και πρέπει να δούμε πώς θα κάνουμε. Να βρούμε πώς θα κάνουμε, όχι να δούμε, να βρούμε. Αυτό π.χ. χαζομάρα τώρα, θα κάνει 10 ευρώ. Τι γράφουμε, 10 ευρώ. 20 ευρώ για αυτήν μαλάκα. Τι 600, 150 ευρώ. Τι πιο μάρκα είναι? Δεν ξέρω, γράφουμε κατάλαβα αυτό, αυτό θέλει καμιά 50 ευρώ. 60 ευρώ για ένα keyboard. Αυτό θα σας σώσει από το Temu. €2, 10 ευρώ. Dollars, όχι 10 ευρώ, dollars, θα μείνει σε dollars. Άλλα τα ευρώ, άλλα τα dollars. Αυτή η γάτα. 26 ευρώ. Και του είπα γάμο τώρα, βάζα άντα, αλλά πέτα πολύ. Ναι, αυτό φαίνεται πολύ καλό. Δεν θα βρίσω. Πού είναι και τέτοιο, πώς λένε. Μοναδικό, πώς λένε αυτό. Πάω και πατώ. Με και κάνει μαλακίες. 25 ευρώ. Άκα. Τι είναι αλήθεια τώρα. Λοιπόν. Έχω και δικές μου. Έχω δηλαδή, έχω και τάπες. Είπα και με ένα άλλο χαρακτήρα. Έχω και κάρτες Pokémon, μερικές είναι ψεύτικες. Εντάξει, πώς θα τη βρει μια κάρτα τώρα. Και είπα στο Rubik's, και είπα στο Rubik's. Και είπα στο Rubik's. Αυτά, 30. Αυτό είναι παιχνίδι. Nintendo, Game Boy. Game Boy. Ποιος έχει τέτοιο Game Boy? Εγώ δεν είχα γεννήθηκα πριν το Game Boy, μετά το Game Boy. Αυτό είναι και παλιό τώρα το Game Boy, παλιά. Του είπα είναι παλιό γάμο και δεν είναι ακριβό 35 ευρώ. Μια πίτσα πόσο θα κάνει? 7 dollars, 5 dollars και 2 ευρώ μία πίσω. Τότε κάνει 5 dollars. Δεν ξέρω. Πάτσα. Θα κάνω 5 ευρώ. Μέσα το πακέτο έχει πολλά το ίδιο. Όχι, εγώ δεν το ξαναείδα. Ποιο δεν έκανε 10 ευρώ? Τι πάτσα ρε.
Εκατό... Τι είναι αυτό, χαλί είναι, τι είναι. Μεγαλύτερα και το 1 ευρώ θα κάνει 10 ευρώ. Το Netflix. Το Netflix. Α, το Netflix πόσο κάνει. Δεν μπορώ να βάλω πιο παραπάνω. Τι 1000 μόνο. Τι τώρα. Μέγα PC 20. Όχι, είναι σαν το πυροβολούμενο Harry Potter. Το πυροβόλο 500 από το 1000. Nintendo Switch Mario. Mario. Το νήσιο του PlayStation 5, μαλάκα. Όχι. Ότι έχω 350 ευρώ. Ποιος μου χωράει αυτό, 10 ευρώ. 15 κάπου κοντά έπαιζε. Έτσι, 20 ευρώ, το 100 ευρώ, ναι. Πετύχουμε τα 10 ευρώ. Το βρήκα. Το είπα από μέσα μου. Κάτι θα πετύχουμε τα 10 ευρώ. Να το. Πώς θα έκανε. Τα πατατάκια είναι πολύ ακριβά. 15 ευρώ. 40 ευρώ τα πατατάκια. 40. 14 κάπα. Για μα. Τι εύκολο. Γάμο. Πλαίσιο σου κάνει 500 ευρώ, αυτό που σου κάνει. 499. 499 σίγουρα. Για να δείτε. Εδώ γράφει 540. Μας αλλάζεις τώρα. Α, τώρα που είναι και τώρα σας αφήνω. 14 ευρώ πιο κάτω. Τι είναι αυτή που τσουμαλάκια, ρε μαλάκα, 5 ευρώ μόνο. Τι 20 ευρώ να πάρεις για σαν... Τι όπως το περιεχόμενο, 10 ευρώ.
Το προηγούμενο τον έφτιαξα με 10 ευρώ και αυτό κάνει 180. Πώς έκανε αυτό? Το είναι ίδιο με το άλλο. Νομίζω ότι το έκανε. Δεν θυμάμαι. Θυμάμαι για 40 ευρώ. Ναι. Εγώ δεν το είχα δει. Τώρα να μπείτε πίσω βίντεο. Δεν ήταν ίδιο. Ήταν άλλο αυτό. Από την αρχή δεν το κάνω. Αχ, πότε κάνει κολτσόλα. Το Μάριο. Πού ήταν πώς αυτό εδώ. Κοντά έπεσε. The glitter. Όχι τον 8 ευρώ, το θυμήθηκα. Ναι, 5 ευρώ και 5 δόλαρ, 10 δόλαρ. Αυτό δεν το είδαμε αυτό εμείς, όχι καθόλου. Πότε το είδαμε? Εντάξει μαλάκα, το είδαμε αυτό. Πριν μου έβαλε 10 δόλαρ. Τώρα μου βγάζει 21. Είναι διαφορά. Να. 21. Τα σιγά. Τι έπαθε πάλι κάμωτος. Άρα παιδιά. Παιδιά κάντε μια εγγραφή και ένα like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!